Την πρώτη φορά του fine dining, πώς τη θυμάσαι? Ποια ήταν η πρώτη Πόνεσε. φορά που έφαγες fine Πόνεσε. dining? Δεν είμαι της υπερέκθεσης. Ενώ podcast ήρθε να κάνει μαζί μας, να το πούμε αυτό. Ετοιμάζομαι να φύγω από την Αθήνα. Breaking news! Σήμερα, να σου πω κάτι, είσαι καταπληκτική. Η γραβάτα φταίει. Τι τους φέρνουμε, μωρί του Μισελενάτου, αν είναι να κάνουμε τέτοια? Άντε να τελειώσει, να σηκωθώ να φύγω. Αλλά μετά την επόμενη μέρα. Μετά την επόμενη μέρα με χαμόγελο πάλι ξανά. Μ' αρέσει. Εγώ ζω για να ταξιδεύω. Προσπάθησα λίγο να το συμμαζέψω. Ναι, αλλά δεν είναι- είστε εσείς για Δεν τέτοια. συμμαζεύεται. Λευτέρη. Λευτέρη! Α, έλα, τι! Συγκεντρώσου! Ναι. Ξέρεις ποιον έχουμε σήμερα? Το Θάνο Φέσκο. Ξέρεις ποιος είναι ο Θάνος Φέσκος? Βέβαια, είναι ένας από τους πιο αναγνωρισμένους και σύγχρονους Έλληνες σεφ, με έντονη παρουσία στο fine dining και στη σύγχρονη ελληνική κουζίνα, συνδυάζοντας τεχνική υψηλού επίπεδου με καθαρές έξυπνες γεύσεις. Για τα Μισελέν θα πεις? Αμέ, γιατί δεν θα πω για το αναψυκτήριο? Έχουμε πολλά να πούμε σήμερα. Έχεις κάτι να τον ρωτήσει συγκεκριμένο? Τα πάντα. Μάλιστα. Κάτι πιο συγκεκριμένο? Τα πάντα. Ωραία. Ξεκινάμε. Βρε καλό στο, το γλυκό μας το παιδί. Γεια σου Θάνο. Καλημέρα σας. Τι κάνεις? Είμαι πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Πώς και έτσι? Συμβαίνει και αυτό κάποιες φορές. Συμβαίνει και αυτό. Πάρα πολύ καλά. Για πάρτα όλα από την αρχή λοιπόν. Από πού να το πιάσω, δεν Γιατί ξέρω. είσαι καλά βρε παιδί μου, τι έχει γίνει τώρα τελευταία, κάτι συνταρακτικό? Πολλά συνταρακτικά. Καινούριο μαγαζί στη Γλυφάδα, το οποίο έχω αναλάβει. Το οποίο είναι πάρα πολύ καλά τα δείγματα που παίρνουμε. Το για βλέπουμε, αρχή. το βλέπουμε. Ανυπομονούμε να έρθουμε. Αναψυκτήριο στη Γλυφάδα, λοιπόν, στην Κύπρου. Αναβιώνουμε τη Γλυφάδα του 80-90 σε ένα χώρο με προσέγγιση στο μαμαδίστικο φαγητό και σε όλο το κλίμα. Παραδοσιακή γλυφαδιώτικη. Ποιες είναι οι σπεσιαλιτέ της Γλυφάδας από Της τα 80's? Γλυφάδας, λοιπόν. Είναι ο κιμάς με τα μακαρόνια και φτεδάκια. οκ. Κάνουμε, σκέψου αγγλικά, κάνουμε αμυγδάλου, ρε παιδί μου, με καραμέλα. Πω. Κάνουμε, είδα. Ναι, πάστα φλόρα με δικό μας παγωτό καϊμάκι. Τέτοια πραγματάκια. Και κάνουμε και λίγο τις νιανιές στο φαγητό. Δεν τρέπεσαι Ή λίγο? καθόλου. Πάλι τα ίδια ήρθες να κάνεις εδώ πέρα. Αυτή η κουζίνα, φάνκι, η αυτή η κουζίνα κουζίνα μας- τον ξεσηκώνει. Αυτό είναι, η Ακούς τώρα, παραδοσιακή δηλαδή, γλυφαδιώτικη ο Μισελενάτος. με ξεσηκώνει. Στα νότια τα λένε τσεκουράτα. Δεν μασάνε τα λόγια τους εκεί κάτω. Όχι. Straightforward. Δηλαδή τώρα έχεις γίνει κι εσύ παιδί των νοτιών. Ήμουνα παιδί των νοτιών, εκεί μεγάλωσα, ναι. Αλλά τώρα κατέληξες στα τώρα βόρεια ξανά όμως. κατέληξα Είμαστε στα και νότια. γείτονες. Ναι. Εδώ, λόγω συγκυριών. Δεν και θα γι' είμαστε αυτό για πολύ γείτονες όμως. δεν θα είμαστε για πολύ γείτονες, ναι. Θες να μας πεις γιατί? Θα σας πω γιατί. Ετοιμάζομαι να φύγω από την Αθήνα. Breaking news. Και θέλω να παίζει από πάνω. Breaking news. Αποκλειστικό μόνο εδώ. Ισχύει. Μην το πεις πουθενά μέχρι να ανέβει το επεισόδιο. Πρόσεχε. Μην τα δούμε, μην Μην το ανοίξουμε δούμε περιοδικό. που έξω. Χάθηκες κακόμη. Λοιπόν, ναι. Αναλαμβάνουμε εγώ με την ομάδα μου ένα ξενοδοχείο το οποίο θα είναι στην Αράχοβα, στον Παρνασσό. 5-στερο ξενοδοχείο. Royal Marnin Delphi Experience. Και το Royal Marnin, εστιατόρια στο Royal Marnin στην Ελούντα. Και ετοιμαζόμαστε και για ένα project στο Παγκράτη με μια άλλη ομάδα φίλων. Και όλα αυτά θα είναι ένα συνοθήλευμα πάρα πολύ ωραίο. Οπότε εσύ πλέον από τη θάλασσα θα μας τα λες στα βουνά. Στα βουνά παρόλα αυτά έχει και τους Δελφούς, οπότε μπορώ να τα λέω και από τη θάλασσα. Από μαντίο. Από μαντίο, έτσι. Θα παίρνουμε χρησμό για να σε βρίσκουμε. Ακριβώς. Ή πολύ απλά το αυτοκίνητο σε 2 ώρες περίπου. Εκεί τρώμε brunch, πρωινό, φαγητό, ό,τι θέλουμε. Τα πάντα θα τρώμε Και εκεί. σκι. Συνδυάζουμε. Α, εντάξει, εγώ Χειμώνα, καλοκαίρι εκεί. Πώς θα πας με το σκι, Λευτέρη? τα πάω πολύ καλύτερα με το πρωινό μπραντ βραδινό. Σαν άθλημα είμαι απίστευτος αθλητής αυτό. Δηλαδή. 3 θέλω. Σκίζω τις πίστες. 3 θέλω. Τι ωραία. Και τώρα που λες ότι εσύ μεγάλωσες στα νότια. Εγώ δηλαδή. είμαι από το Πορτοράφτη. Από το Πορτοράφτη. Και λόγω κάποιων συγκυριών, γιατί ήμουν πάρα πολύ ήσυχο παιδί παλιά, οπότε είχα αλλάξει 3-4 σχολεία. Κατέληξα να πάω σε ένα Παλιό ιδιωτικό το οποίο είναι προς τα Δεν νότια. μένανε πια σχολεία. Δεν μένανε. 3 σχολεία Με είχε. διώξανε και από το ιδιωτικό. Μετά και ναι. Τι αλητίες Ήμουν έκανες πολύ, εκεί πέρα? πολύ ήσυχο παιδί, γι' αυτό.
Εγώ και οι δύο κολλητοί μου που ήμασταν πολύ ήσυχα παιδιά. Το κάψατε, το κλείσατε, κάνατε κατάληψη. Ναι, καλά κάναμε. Και κατάληψη είχαμε κάνει. Και γιατί ήταν τετράγωνη είχαμε τυρόπιτα. πάρει και τα καίγαμε. Και Αυτό πήγα να πω, δεν είχε ορόφαγητο το κηλικείο. Και ναι. Μάλιστα. Οπότε κατέληξα στα νότια και έχω πάρα πολλούς φίλους και πολλά πράγματα που με συνδέουν στα νότια. Και αυτό ήρθε και έδεσε τώρα και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Οι γονείς σου είναι στο Πορτοράφτη Οι ακόμα. γονείς μου είναι στο Πορτοράφτη. Ναι. Εκεί μεγάλωσες δηλαδή. Μέχρι πότε? Μέχρι τα 17 μου χρόνια. Okay. 18 έμεινα στην Καλιθέα για περίπου 1 χρόνο, 1,5. Μετά στους Αμπελόκηπους για λίγο καιρό και μετά μην τον είδατε τον Παναή. Καλά, θα φτάσουμε και εκεί. Όταν βγήκε από το αναμορφωτήριο, μετά. Μετά τελείωσε. Και δεν μου λες, οι γονείς σου μαγείρευαν? Οι γιαγιάδες μου μαγειρεύανε πολύ καλά. Η μαμά μου, λόγω του ότι ο πατέρας μου ήταν στα καράβια, ήταν μηχανικός σκαφών. Η μαμά μου δούλευε full on όλη την ημέρα, οπότε με τις γιαγιάδες μου είχαμε σχέση με τη μαγειρική. Και τι καλό σου φτιάχναν τότε? Αυτά που κάνω σχεδόν στο αναψυκτήριο όλα. Έλα, πες. Ναι. Δηλαδή και φτεδάκια, ας πούμε, με πουρέ πατάτας. Αυτό είναι μια παιδική ανάμνηση. Και άλλη αποκάλυψη σήμερα. Ναι. Τι θα γίνει σήμερα, δεν προλαβαίνουμε. Από πού να το μαζέψουμε. 3 ώρες το βίντεο. Μόνο εδώ. Τι τρώει ο Θάνος Φέσκος. Αυτό. Τι έτρωγε, τι τρώει, τι θα φάει. Τι θα φάει. Σήμερα, να σου πω κάτι, είσαι καταπληκτική. Η γραβάτα φταίει. Άμα μπαίνει, παιδί μου, στα σοβαρά η κοπέλα, μας παίρνει τις δουλειές. Τελείωσε, γαμούλης. Πάμε, ωραία. Και τι άλλα πιάτα έφτιαχναν οι γιαγιάδες? Κιμά με μακαρόνια και γι' αυτό το έχω βγάλει έτσι. Όχι μακαρόνια με κιμά. Πιο πολύ κιμά παρά μακαρόνια. Όπως θα έπρεπε. Με κεφαλοτήρι, όμορφο. Το ακούω. Και έτσι το λέμε και στον κατάλογο κιόλας. με τι μακαρόνι? Σπαγκετί είναι μικρό. Okay. Το οποίο Είσαι μου ο το φέρνουν καλύτερος στο μου πάσο φίλος. al dente, του το γυρνάω πίσω. Θέλω να είναι λίγο λασπωμένο, να θυμίζει μαμά. Είναι ο μόνιμος καυγάς μου το μακαρόνι με τον Ντόμινικ για την Πολωνέζ. Το πάχος του μακαρονιού. Ο παραγωγός μας. Δεν ξέρει τι του γίνεται ο παραγωγός μας. Τέλος. Μπορεί να μην ξέρει από πάχος, αλλά έχει πάθος. Καλό. Αυτό το λέω για να έχω καλύτερα φώτα. Ξέρεις και μου κόβει, λέει, το μικρόφωνο. Τελείως. Και δεν φαίνεσαι πια, πέφτει. Πιπ. Θα ντουμπλάρεις μετά τη φωνή σου μόνη σου. Οπότε εσύ μεγάλωσες με αυτές τις δύο γιαγιάδες. Σχεδόν ναι. Μέχρι να μας χαιρετήσουν Υπάρχει κάποια είχαμε άλλη πάρα πολύ καταγωγή? καλή σχέση. Συγγνώμη. Υπάρχει κάποια άλλη καταγωγή πριν τον Πορτοράφτη? Όχι. Εγώ γέννημα θρέμα από εκεί. Η μητέρα μου ήταν από το Μαρκόπουλο, ο πατέρας μου γεννήθηκε και μεγάλο στην Κεσαριανή. Οπότε είναι κατά κύριο λόγο Αττική. Δυστυχώς είμαι από αυτούς που δεν έχουν χωριό να λέμε. Και αυτό είναι που με θλίβει. Γι' αυτό θα πας στην Αράχοβα. Γι' αυτό πάω να γίνω χωριάτη στην Αράχοβα. Τώρα θα έχεις χωριό. Τι ωραία. Θα ερχόμαστε να σε βλέπουμε στο χωριό και τέτοια. Όποτε θέλετε. Αγγουλάκια, τις κοτούλες κατευθείαν. Υπήρχε κάτι μικρός που δεν έτρωγες? Ναι, πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλά. Ναι, μελιτζάνες, μπάμιες, δεν έτρωγα όσπρια. Εύκολος άνθρωπος. Εύκολο παιδί. Ναι. Δεν έτρωγα ψάρι, μικρός, καθόλου. Θυμάμαι χαρακτηριστικά, εγώ επειδή έπαιζα τένις, έχω πάει στην προπόνηση τένις επειδή η μητέρα μου με πίεζε να φάω ψάρι και έχω βάλει τα κλάματα και έχω πει ότι, ξέρεις... Σε χτύπαγε. Ναι, ότι μου έκανε κακό, ξέρω εγώ, γιατί με πίεζε να φάω ψάρι. Ψέματα. Τίποτα. Μόνο μακαρόνια με κιμά δηλαδή. Τσιτσιπάς before it was cool. Τελώς. Ναι, αυτό. Αλλά τα αγαπημένα σου φαγητά ποια ήτανε? Αυτά. Τα μακαρόνια. Μακαρόνια με Ο κιμά. κιμάς Θα με μπορούσα μακαρόνια. να τρώω συνέχεια όλη τη μέρα, κάθε μέρα, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και μέχρι τώρα. Και τώρα, ναι. Τώρα που έχεις μεγαλώσει, έχεις δει ότι έχουν αλλάξει όμως οι Τρώω όλα αυτά που δεν συμπεριφορές σου? έτρωγα. Αυτό. Πώς Όλα. γίνεται αυτό πάντα? Όλα. Γιατί τα μαγειρεύω εγώ. Μεγάλη αλήθεια αυτό. Εντάξει, να το πούμε και ότι. Ρε παιδί μου, τώρα στα 60's που έχει γεννηθεί ο Φέσκος. Που είναι μικρότερος και από τους δυο μας εδώ μεταξύ. Τέλεια. Δεν χρειάζεται να το ξέρει κανείς αυτό, γιατί δεν φαίνεται κατά. Ναι, αυτό θα το κόψουμε Μπράβο, και στο ναι. μοντάζ. Τον έχει. Άμα τον δείτε από κοντά, είναι πολύ γερασμένος. Ναι, ρε, οι κουζίνες τον έχουν ξεπατώσει. Φαίνεται 80. Τότε το γάμισε. 80. Με τη μαγκούρα μου. παιδιά, Ο Μπαρμπαθάνος. Τότε λοιπόν που λες στα 60, εντάξει, τα κάνανε όλα λίγο λάσπη, ρε παιδί μου. Τις μελιτζάνες τώρα, Ποιο φαγητό ενώ συχαινόσουνα το φτιάχνεις εσύ αριστούργημα? Μπάμιες. Σκέτες μπάμιας. Μπάμιες με κοτόπουλο, ξέρεις αυτό Κοτόπουλο. κοκκινιστό. Ναι. Ναι. Απ' μένα αυτή η γλίτσα που βγάζανε οι μπάμιες οι παραμαγειρεμένες.
αυτή, πώς λέγεται, η γέλη τέλος πάντων, δεν μ' άρεσε καθόλου. Ήταν ό,τι πιο σιχαμένο μπορούσε να μπει στο στόμα μου. Τώρα, συγγνώμη, μας ταΐζετε τέτοιες ατάκες. Θα μην πω κάτι. Δώσ' το. Δεν θα πω κάτι, είμαι κυρία. Κάτσε, Χριστιανή μου, είναι και πρωί ακόμα δηλαδή. Το show είναι και για παιδιά. Πότε μας εμπόδισε εμάς αυτό. Ποτέ, αλλά βλέπεις, πρέπει να κάνουμε και καριέρα, Καλλιόπη. Τι τους φέρνουμε, μωρί της Μισελενάτου, αν είναι να κάνουμε τέτοια. Μια αλήθεια είναι αυτή. Μετά, εσύ όμως με το φαγητό, πώς ήσουν, ας πούμε, γυμνασολίκιο, μαγείρευες, το παρακολουθούσες λίγο? Όχι. Καμία σχέση, Τίποτα. Στο στρατό. Στο στρατό μου ήρθε. Ναι. Πήγα στρατό και εκεί, λόγω του ότι ήμουν και εκεί καλό παιδί. Εκεί κι αν δεν θα ήσουν. Εκεί πέρασα λίγο δύσκολα, υπηρέτησα νομίζω παραπάνω από κάθε άλλον Έλληνα στην ηλικία μου. Μπράβο σου, είσαι Έλληνας. Είμαι Έλληνας πατριώτης. Έτσι. Ναι, ήταν να κάνω 12 μήνες και έκανα 19. Ακούς, Λευτέρη, εσύ γιατί μισείς την Ελλάδα μας. Εγώ έκανα 9 μήνες. Ήμουνα κύριος, δεν Αυτό. είχα τέτοια προβλήματα και δεν ήμουνα χούλιγκαν στο στρατό, μάλλον. Ίσως να φταίει και αυτό, ας πούμε. Εγώ αυτό ήμουνα. Γιατί παιδάκι μου σε πήγε Γιατί τόσο? είχα πάρα πολλά νεύρα μέσα μου. Είχα πάρα πολύ θυμό, δεν ξέρω γιατί. Όπου έχει κατευναστεί 100% αυτή τη στιγμή και νιώθω πάρα πολύ πράος άνθρωπος. Δηλαδή, για να νευριάσω αυτή τη στιγμή, έχω κάνει πολύ ψυχοθεραπεία βέβαια, αλλά για να νευριάσω αυτή τη στιγμή πρέπει να γίνει κάτι πολύ major στη ζωή μου. Άρα δεν ήσουν νευρικός, είχες θυμό. Θυμό. Ναι, Η κουζίνα σε ηρέμησε. Ναι, Να το. ναι. Όλα αποκαλύψεις σήμερα. Οπότε ξεκινάς στο στρατό να μπαίνεις στην κουζίνα Του μαγειρίου, ναι, πήγα για αγκαρία στα μαγειρία που λέγαμε και ξεκινούσα να μου λένε: θες να φτιάξεις κάτι σήμερα εσύ? Λέω ναι. Γιαγιά τηλέφωνο, πώς θα κάνω αυτό που μου έκανες? Φακές. Πάμε. Πώς θα κάνω σπανακόπιτα? Πάμε. Και αρχίσανε έτσι να λιγοστεύουν τα delivery στην πόρτα, στην πύλη. Τρώγανε μέσα. Και επίσης με ζήτησε και ο διοικητής να του μαγειρεύω το φαγητό που θα δοκιμάζει κάθε μέρα. Και Τι μου είπανε έφτιαχνες γιατί. στο διοικητή? Τι έφτιαχνες? Οτιδήποτε τρώγαμε εκεί πέρα, ρε παιδί μου, το πήγαινα ένα τέτοιο να το δοκιμάσει ο διοικητής. Και του το πήγαινα εγώ, ξέρω εγώ και. Οπότε μου είπανε γιατί λόγο δεν το ακολουθείς. Βέβαια τότε οι μάγειρες με τους μισθούς που παίρνανε, καμία σχέση με το τώρα, για entry level. Και έτσι με πείσανε να πάω. Le Monde, πήγα στη Le Monde στο σχολείο και μετά έφυγα. Να μην σε πετύχω στο στρατό που τρώγαμε εμείς κάτι χάλια πράγματα, επειδή δεν τρώγονταν τα μισά. Υπέφερες και σκαρδιά μου 9 μήνες. Το σκέφτεσαι όμως. Ήταν μια εγκυμοσύνη αυτή. Κάτσε. 9 μήνες γίνεται ένας άνθρωπος. Γιατί εγώ να μην υποφέρω, δηλαδή. Σκέφτεσαι όμως να είσαι στρατό με φέσκο. Δυνατό. Πολύ. Ναι, τώρα. Ξανακαλέστε μας. Για μια μετεκπαίδευση. Επιστράτευση 5 μέρες. Σας παρακαλώ. Αλλά αν γίνεται να πάμε μαζί. Εγώ ήμουν Θεσσαλονίκη. Εγώ ήμουν Κρήτη. Εγώ τι θα κάνω? Ναι, Κρήτη, στη Σούδα ήμουνα. Εσύ θα έρχεσαι για τα βίντεο. Έτσι. Για να αποθανατίζουμε τις στιγμές. Οπότε μετά εσύ βγαίνεις και αποφασίζεις ότι πάμε να το κάνουμε. Και αποφασίζω ότι πάμε να το κάνουμε. Ναι. Ο πατέρας μου ήταν μαζί μου, η μητέρα μου δεν ήθελε. Γιατί ξέρεις, τότε παλιά ήταν τι θα γίνεις, να πάρεις ένα πτυχίο, να γίνεις αυτό, να γίνεις εκείνο. Ναι, Άστες κλασικά. τέχνες να πούμε και σούξου μουξου. Είχα πάει και στον Τυρί για 1,5 χρόνο και έκανα χρηματοοικονομικά. Όπου καλά ήταν, με έχει βοηθήσει αυτό και στη δουλειά τώρα. Αλλά δεν ήταν. Θεωρώ με την Ελλάδα στην κρίση που ήταν τότε τα χρηματοοικονομικά, δεν θα έκανα τίποτα. Τότε το 50, Τότε το. Ναι, μπορεί και λίγο πιο νωρίς. Με τα πολεμικά. Ναι. Ήταν το 48 Αρχές πριν. 2000, millennium. Ήρθε και ο Καποδίστρας, έφερε την πατάτα, μπορούσε να μαγειρεύει και ο Θάν. Πολύ πατάτα στο στρατό, ρε, εσύ εξάλλου. Λέγω Καποδίστρια. Και εσείς, ναι. Στο τέλος του show θα σας αποκαλύψουμε την πραγματική ηλικία του Θάνου Φέσκου. Yes, yes. Εγώ λέω να το κάνουμε quiz. Ναι, και θα κερδίσετε ένα τραπέζι για 2 άτομα στο αναψυκτήριο στην Γλυφάδα. Τσακ. Και παγώ και πέφτει. Χτες εδώ μεταξύ μας έλεγε, χτες με την αεροποντή ότι είχε 100 κουβέρτα, ήταν γεμάτος και εμείς του λέμε, θα κάνεις και ένα giveaway, ένα τραπέζι. Ναι, εννοείται. Και μετά Ό,τι τα θέλετε. χρηματοοικονομικά τι έγινε? Μετά, Τι δεν πήγε καλά εκεί? Ήσουν ασπάταλος. μάλλον. Με τα Ακόμα είμαι. με τα χρηματοοικονομικά τώρα, σαν ιδιώτης και σαν σεφ και επιχειρηματίας, αυτά τα ξεχωρίζεις, δηλαδή στη ζωή σου είσαι σπάταλος, αλλά ξέρεις πώς να το διαχειρίζεσαι. Ναι, στη δουλειά. αυτό είναι και το ατού που έχω εγώ στο διοικητικό κομμάτι της κουζίνας. Σε ένα εστιατόριο που ήμουν στην Κοπενχάγη. Ένα εστιατόριο που ήμουν στην Κοπενχάγη. Παλιό εστιατόριο. Πες μας ποιο είναι αυτό το παλιό εστιατόριο. Το εστιατόριο Τζεράνιου. Είχαμε βγει νούμερο 1 στον κόσμο και τη Δεν το ξέρουμε, πρώτη φορά το ακούμε. Και τι έγινε Το εκεί, μήπως εστιατόριο- πήρες κάτι? Εκεί τι, είχε κάτι και πήρες. Τι μου πες τώρα, Χριστιανέ μου. Πες τους για να μην τα λέμε εμείς.
Λοιπόν, αυτό που κάναμε ήταν ότι εγώ είχα φύγει τέλος πάντων για ένα μικρό χρονικό διάστημα και το 2015 φτάσανε σε πτώχευση. Δηλώσανε πτώχευση. Εγώ ανέλαβα από το 2000, αρχές του 2016. Εξ ολοκλήρου ανέλαβα όλο το εστιατόριο και 2019 βγάλαμε και profit 13%. Οπότε εκεί είμαι καλός. Κατάλαβες. Στη δουλειά μου, στην προσωπική μου ζωή, θεωρώ ότι είμαι τόσο πολύ σπαταλός που δεν ξέρω πώς να πω. Πού χαλάς τα λεφτά σου, Θάνο, στην προσωπική σου ζωή? Στην προσωπική μου ζωή. Ξέρω, νομίζω. Υπάρχουν τραγούδια τραπ τα οποία περιγράφουν αυτά που θα μας πει ο Θάνος. Όχι. Σε παπούτσια, κατά κύριο λόγο, μου αρέσουν πάρα πολύ τα παπούτσια. Έχω άπειρα παπούτσια. Τι νούμερο φοράς, Θάνο? 42. Α, τέλεια. Μπορώ να παίρνω τα περσινά του. Εντελώς συμπτωματικό. Όταν θα κάνει μπαζάρ. Στο μπαζάρ του θα είναι φέσκο όλοι. Αυτοί που φάραμε 42. Δεν θα χρειαστεί να ξεφορτωθεί λίγο πράγμα Πολύ τώρα πράγμα που θα τώρα. Καλέ, τώρα που θα φύγει, πού θα πάει ο Πού θα άνθρωπος? τα βάλει όλα αυτά? Πού Έχει θα το λάπες βάλεις? στην Αράχοβα. Ναι, πού θα το βάλει το Μ' λοφεράκι αρέσει. στην Αράχοβα? Τώρα θέλει μπότες, γαλότσες, ξέχνα τα αυτά. Να έρθουν δύο φίλοι στο σπίτι να σε βοηθήσουν που έχουν σπουδάσει μόδα. Ή μπορούμε να τα κάνουμε και giveaway εδώ στην εκπομπή μας. Μαζί με το τραπέζι αναψυκτήριο. θα πάρετε δώρο και το τυχερό ζευγάρι. Που θα είναι και φορεμένο από το φέσκο, έτσι. Ναι. Το μισελενάτο ζευγάρι του Θάνου Φέσκου. Μισελενάτα sneakers. Αυτό. Να κάνω μια ερώτηση. Εσύ, Βεβαίως. τελειώνοντας από τη Λεμόντ. Θέλω λίγο να μου πεις αυτό το μεσοδιάστημα. Το τελειώνω από τη Λεμόντ και ξαφνικά βρίσκομαι στην Κοπενχάγη. Ωραία. Το μεσοδιάστημα ήταν τελειώνω από τη Λεμόντ. Παράλληλα δούλευα σε μαγαζιά στο Πόρτο Ράφτη. Σε 2-3 μαγαζιά στο Πόρτο Ράφτη, σύναμα. Δηλαδή το πρωί στο ένα, το μεσημέρι στο άλλο. Μετά έμεινα άνεργος, τέλος Οκτωβρίου έμεινα άνεργος γιατί κλείσανε τα μαγαζιά στο Πόρτο Ράφτη. Και μου ήρθε μια πρόταση να φύγω για Γερμανία. Όπου πήγα εκεί σε ένα ελληνικό εστιατόριο. Και μετά, λόγω κάποιων συγκυριών που γίνανε, έφυγα από εκεί και κατέληξα στην Κολονία σε ένα παλαιστινιακό εστιατόριο. Και έμενα με έναν πολύ καλό μου φίλο, τον Αλέξανδρο τον Σουρμπάτη, ο οποίος είναι ξέρουμε, δεν ξέρω, ναι, αλλά ναι. Και μέναμε μαζί εκεί. Ποιος είναι αυτός, μωρέ? Και μέναμε εκεί μαζί, όπου μετά αποφάσισα εγώ, βλέποντας κάποια επεισόδια στο MasterChef, το πρώτο τότε, να να ακολουθήσω το fine dining. Α, έτσι τώρα, από μόνος σου. Ναι, ήρθε. και πήγα και έκανα 2 μάστερ στην Ελβετία. Α, μπράβο, ήθελα να ρωτήσω τώρα για ναι. την Ελβετία. Γκουρμέ ευρωπαϊκή κουζίνα και Swiss pastry and chocolate. Γι' αυτό το έχει με τα αγγλικά, κατάλαβες. Και μετά βγήκα τρίτο σε ένα παγκόσμιο διαγωνισμό αρχιτεκτονικής σοκολάτας. Και εκεί γνώρισα το σεφ που πήγα μεταγενέστερα στην Κοπενχάγη. Ήτανε κριτής. Οπότε όλο αυτό το πράγμα στη ζωή ενός σεφ δηλαδή είναι μια λυσίδα. Πηγαίνει από το ένα στο άλλο. Γιατί αυτό εγώ πάντα, ξέρεις, όταν γνωρίζω σεφ που σου λένε ξαφνικά ναι, έβγαλα τη σχολή και μετά σου λένε ότι και ξαφνικά πήγα. Και λες, μα πώς γίνανε όλα αυτά? Όχι, εγώ δεν πήγα ξαφνικά. Ούτε και στις άλλες χώρες που πήγα και στις άλλες επίρους. Έγιναν συγκυριακά το ένα μετά το άλλο. Πάντα ακολουθούσε κάποιο νήμα, δηλαδή. Ναι, υπήρχε κάποια σχέση με όλο αυτό. Τη πρώτη φορά του fine dining, πώς τη θυμάσαι? Ποια ήταν η πρώτη φορά που έφαγες fine Πόνεσε. dining? Που έφαγα. Ναι. Που έφαγα. Την πρώτη φορά, επειδή μου είπες καλέ. Η πρώτη φορά που έφαγα ήταν στα 18 μου χρόνια. Μια πολύ καλή μου φίλη Μαριάννα μου είχε κάνει δώρο στα γενέθλιά μου να πάμε να φάμε στη Χήτρα στο Ψηρή τότε. Με σεφ τον Νίκο Καραθάνο. Τον Νίκο Καραθάνο. Ναι, αγαπημένος. Και τότε είχαμε φάει. Να δώσουμε μια καρδούλα στον Πες Νίκο μου κάτι, Καραθάνο. είχατε φάει τότε, ήταν εκείνη η εποχή που έφτιαχνε το περίφημο μπαρμπούνι με τα λέπια. Μπράβο. Έλα. Αυτό και τη χωριάτικη σαλάτα, με όλες τις υφές και το σφυροποιήσεις. Και είχα πάθει. Στο λέω και να τριχιάζω, Παναγία μου. Ήτανε σοκ. Του το έχεις πει αυτό? Του Καραθάνου, ναι. Όπως επίσης θυμάται και την ατάκα που του είχα πει. Τι? Γιατί περνάω παρέα, λέω καλησπέρα σας στο σεφ. Λέω ναι. Μου λέει ναι. Λέω να σας κάνω μια ερώτηση γιατί σας σέβομαι πάρα πολύ. Τι ομάδα είστε? Και μου λέει Ολυμπιακός και σκότηκα και έφυγα από την κουζίνα. Δεν σε ρώτησε τι ζώδιο είσαι? Όχι, τίποτα. Τέτοιος είναι, κατάλαβες. Εγώ με τον Νίκο με τα ζώδια τα βάζουμε κάτω όλα. Αλήθεια. Ναι, είμαστε πολύ. Θάνο, τι ζώδιο είσαι? Υδροχόος. Το Τώρα σε 15 μέρες έχω και γενέθλια. Το καλύτερο ζώδιο είναι. Θα γιορτάσουμε ή θα έχεις φύγει? Θα γιορτάσουμε. 14 Φλεβάρι. Εγώ είμαι 11. Valentine's Day. Εγώ είμαι 11. Αλήθεια, το καλύτερο ζώδιο. Ναι, ρε. Και το καλύτερο δεκαήμερο. Το τρίτο δεκαήμερο που είναι Αλήθεια, όλοι. έτσι, λίγο τα σάικο. Φεύγουν όλοι.
Έργο. Είναι το προβληματικό. Όλοι το λένε αυτό, αλλά εντάξει. Δεν βαριέσαι. Εντάξει. Και την πρώτη φορά που αποφάσισες να ασχοληθείς πάλι με το fine dining, πώς σου φάνηκε αυτός ο κόσμος ξαφνικά? Αυτός ο κόσμος ξεκίνησε στην Ελβετία, σε ένα εστιατόριο εκεί. Λέγεται Belvedere, έχει ένα αστέρι Michelin. Εκεί η πρώτη μέρα στην κουζίνα έπαθα, δηλαδή έτρεμα. Σε ποια πόλη είναι αυτό? Σε ποια στη πόλη? Λουκέρνη, στη λίμνη της Λουκέρνης. Είναι πολύ ωραία. όμορφα εκεί. Ναι. Είναι. Εκεί δέθηκα και απίστευτα και με το snowboard και με όλα αυτά. Να τα. Δηλαδή είναι απίστευτο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θεωρώ ότι είναι από τις πιο όμορφες χώρες στον κόσμο. Δυστυχώς ή ευτυχώς εγώ δεν βίωσα την καλή πλευρά των ανθρώπων εκεί. Βίωσα πάρα πολύ τον ρατσισμό εκεί. Ότι δεν θα μιλάς γιατί είσαι Έλληνας. Άντε. Ναι. Πραγματικά. Αυτό μέσα στην κουζίνα, έξω Μέσα στην κουζίνα. μέσα στην κουζίνα. Έξω στην κουζίνα, αν δεν καταλάβουν ότι είσαι Ελβετός, σου δεν σε αδιαφορούν. Ενώ στην Κοπενχάγη δεν το Είναι ένιωσες απίστευτο. αυτό. Δεν, θα πήγαινα χτες. Ναι. Χτες. Multicultural, Ναι, είναι. τελείως, πανέμορφη πόλη και θεωρώ όσο δίνει στην πόλη σου δίνει πίσω. Επίσης είναι και πανάκριβη, έτσι. Γιατί Ενώ η Ελβετία. πήγα πριν από 3 μήνες και ήμουν σε μια φάση ότι, ξέρω εγώ, να φάμε λίγο ναι. ψωμί. Ναι. Αν φάω αυτό το ψωμί, πόσο? Πώς, με το Λίγο. 2 μπουκίτσες, Ναι. λες. Όχι βούτυρο δεν θέλουμε, φίλε, ευχαριστούμε. Τι βούτυρα τώρα. Σκέψου ότι είναι ένας φίλος μου πάνω, έχει κάνει σουλατζίδικο, ο Νίκος ο Στράγκας, ήταν πρώην ζαχαροπλάστη. Ναι. Δίνει 13,5 ευρώ το πιτόγυρο. What? Ναι, ρε, Yes. εδώ το μπέργκερ έχει 22 ευρώ. Το μπέργκερ τώρα, ένα απλό μπέργκερ, το γκαζολίν, έχει 18 ευρώ ένα cheeseburger. Ισχύει. Στη χώρα με τη μεγαλύτερη παραγωγή χοιρινού, έτσι. Οπότε και το χοιρινό εκεί πέρα θα είναι το πιο φθηνό, καταλαβαίνεις. Ρε, μας κοροϊδέψανε. Μας κοροϊδεύουν χρόνια τώρα. Ο Στράγκας πώς τα πάει? Καταπληκτικά. Τώρα λέμε να κάνουμε και κάτι εκεί. Το περίμενα, θα το ακούσω και αυτό. Ήρθα σήμερα να στα πω όλα. Έχω χωθεί, παιδάκι. Και βασικά ευτυχώς που ήρθε σήμερα, γιατί λογικά θα τον ξαναδούμε μετά από 6 χρόνια. Με πόσα μαγαζιά. Ναι. Ναι. Θα δούμε αν τον πετύχουμε κάπου, αλλιώς. Αν μας μιλάει Στη ακόμα. γειτονιά δεν Τι θα είναι είναι αυτό που πια. λέτε? Όχι. Δεν ξέρω πώς θα το βλέπουμε. Μέσω Skype, WhatsApp, ξέρω κάπως έτσι. Αν το σηκώνει. Παιδί μου, όλο αυτό το γύρω-γύρω δεν. Μ' αρέσει. Σ' αρέσει. Μ' αρέσει. Εγώ ζω για να ταξιδεύω, ζω για να είμαι στον Έχω δρόμο. ξενωθεί και μόνο με αυτό που λέει τόση ώρα. Εσύ εντάξει, εξουθενώνεσαι να σηκωθεί στο σκαμπούρο και ξανακάτσει. Αλήθεια είναι αυτό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δηλαδή η ζωή μου μακάρι να ήταν ένα ταξίδι. Θεωρώ ότι άνθρωπος που δεν ταξιδεύει είναι αμόρφωτος άνθρωπος. Ρε παιδί μου, σε όλα αυτά τα μέρη που πας για να δουλέψεις, έχεις χρόνο να κάνεις και πράγματα. Ναι. Φτιάχνω έτσι το χρόνο μου ώστε να Πού δουλέψω. βρίσκεις τόση ενέργεια, Χριστιανέ μου? Μπορεί να ξυπνήσω 6 ώρα το πρωί να μπω στην κουζίνα για να τελειώσω μέχρι τις 12 και μετά να απολαύσω το τέτοιο μου. Αυτό που θα κάνω, ας πούμε, για την Παρασκευή. Θα κάνω τις δουλειές μου το πρωί, γιατί μετά εγώ θέλω να πάω να κάνω snowboard. Οπότε θα πάω 12 με 4 να κάνω snowboard. Από όλα τα ταξίδια και από όλα τα. Ας ξεκινήσουμε. Θέλω να μου πεις ένα για το ταξίδι και ένα για επαγγελματικό. Ναι. Θέλω να μου πεις μία χώρα στην οποία έμεινες και σαν ιδιώτης αγάπησες. Στην προσωπική σου δηλαδή αυτή. Και ένα εστιατόριο με το οποίο έχεις δεθεί για κάποιο λόγο επαγγελματικά. Και τα δύο βρίσκονται στην ίδια χώρα. Τέλεια. Κοπενχάγη είναι η πόλη και το Τζεράνιμο είναι το εστιατόριο. Οκ. Πάνω, γιατί εκδίθηκες, παιδί μου. Γιατί συστάθηκα. Άναψε. Άναψα. Αντί να βγάλεις το σκουφί. Το σκουφί είναι σήμα κατά τεθέν. Το σκουφί δεν βγαίνει. Το σκουφί με τίποτα. Μετά τα sneakers είναι τα σκουφιά. Τα Πρέπει να έχω γύρω στα 100 πλάς σκουφιά. Θα κληρώσουμε Τα το λατρεύω. σκουφί. Κληρώνουμε και σκουφί. Στο τέλος, ο τέταρτος νικητής θα πάρει ένα σκουφί. Αφού λέγαμε στο Θάνο πριν, γιατί δεν μας κάνει δώρο ένα αστέρι. Εμείς νομίζαμε ότι ήμασταν φίλοι. Τόσα αστέρια έχεις, ρε Θάνο. Τι θα τα κάνεις όλα αυτά τα αστέρια? Θα φύγεις τώρα. Τι να κάνω. Ναι, και τι θα τα μαζί σου. Συλλογή τα κάνω. Μαζί Τον σου θα τα τάφο θα τα πάρεις. πάρεις. Μιλώντας για αστέρια, πώς έκατσε τώρα Αν νόμιζα αυτό? ότι θα πεις μιλώντας για Ποιο? τάφο. Δεν είναι ακόμα ο τάφος, να πούμε. Α, λίγο εντάξει, αστέρια. οκ. Πριν το θάψουμε, ας τον ανεβάσουμε στον ουρανό. Κατάλαβες. Αχ, Τι επίτικο! είναι πόσο εγώ ωραίο. τώρα. Μα δεν είναι. Ρομάνς. Ναι, είμαι τέτοιος τώρα. Είναι επειδή χοροσκόπο Ταύρο. Τι χοροσκόπο είχες? Δεν ξέρω. Πέφτεις από τα σύννεφα. Νίκο Καραθάνο, αν βλέπεις αυτή την εκπομπή, πρέπει λίγο να φτιάξουμε τη συμπεριφορά αυτή. Τη του συμπεριφορά με τα αστρολογικά. Ναι, Γιατί δεν γιατί- γίνεται. Και επίσης να είσαι ο επόμενος μας καλεσμένος. Αυτό, όπα. Οπ. Τι θα κληρώσει ο Καραθάνος? Μπαρμπούνια. Λέπια. Λέπια. Θα βγάλει τα λέπια του. Και ο Κραθάνος έχει αστέρι. Ναι, βέβαια. Και αυτό μπορεί να κληρωθεί. Είναι χαριστή για τα γενεθλιά. Δώσε εσύ που έχεις κάτι παραπάνω, ρε, αμέσως να πάρεις από τους άλλους.
Ρε, τι άνθρωποι. Τι Κατάλαβε. άνθρωποι. Τι λένε, ρε. Οι Έλληνες. Οι μάγειρες. Φάρα περίεργη. Αυτό είναι. Αυτό πώς η αλήθεια είναι ότι όντως είναι λίγο περίεργη πιστεύω. φάρα οι Ναι, μάγειρες. ναι. Γιατί, τι τους κάνει να Είναι έχουν- πολύ ανταγωνιστικό το επάγγελμα. Πολύ ανταγωνιστικό. Αυτό είναι που εγώ δεν το ασπάστηκα ποτέ. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει τι κάνει ο δίπλα, με ενδιαφέρει εγώ να γίνω καλύτερος. Μακάρι να έχουμε όλη δουλειά. Να μοιράζει την πίτα όσο πιο πολύ μπορεί. Αλλά να έχουμε όλη δουλειά. Να Και πούμε, δυστυχώς ή ευτυχώς εγώ το διαπίστωσα από τότε που γύρισα Ελλάδα μετά από τα ταξίδια όλα αυτά. χειρότεροι στην Ελλάδα, δηλαδή. Δυστυχώς ή ευτυχώς είναι ανθρωποφαγικό το κλίμα εδώ. Παγκοσμιώς. Όχι τόσο Εδώ. πολύ παγκοσμίως. Δηλαδή έξω βλέπεις ας πούμε ανθρώπους να συνεργάζονται για να βγει κάτι προς τα έξω. Όχι να προσπαθώ εγώ να φάω τον άλλον για να βγω εγώ προς τα έξω. Εμένα δεν μου έκανε ποτέ αυτό το πράγμα, γι' αυτό και δεν ασχολούμαι με οτιδήποτε παίζει γύρω-γύρω. Να πούμε και ότι για το Θάνο λένε όλοι αυτό γενικά, ότι δεν έχει ακουστεί ποτέ τίποτα για τη συμπεριφορά του στην κουζίνα, ότι είναι κύριος, ότι είναι καλός άνθρωπος, καλό παιδί. Δηλαδή καμία σχέση με το πώς ήταν στο Λύκειο. Οι άνθρωποι αλλάζουν. Μέσα από τη μαγειρική. Αυτό. Πιστεύεις ότι αυτό μπορεί να σε βοήθησε λίγο να φτιάξεις, να στρώσεις λίγο χαρακτήρα. Ποιο απ' όλα. Με το φαγητό. Ποιο? Δηλαδή, ο χαρακτήρας σου να τυθασεύσει. Σε βοήθησε η Σίγουρα, κουζίνα σίγουρα, η οποία σίγουρα. είναι λίγο Η πειθαρχία πιο... αυτή που χρειάζεται για να είσαι σε αυτό το level, σίγουρα με βοήθησε να αποδεχτώ ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορείς να φας, ας πούμε, και άλλα προϊόντα που μπορείς να φας και άλλες συμπεριφορές που μπορείς και άλλες πεπατημένες που μπορείς να ακολουθήσεις, ώστε να συνεργάζεσαι με το περιβάλλον γύρω σου και όχι απλά να έχεις θυμό. Δεν σε παίρνει κιόλα στην κουζίνα, είναι στρατός. Καλά, εμένα με παίρνει. Από ένα level και πάνω, ναι. Πλέον με παίρνει, απλά δεν θέλω να το κάνω. Δεν μ' Όταν αρέσει. όμως ήσουν ένας ταπεινός κόμισεφ, Εκεί έτρωγα ψωμιά στο κεφάλι. τι είναι το χειρότερο πράγμα που σου έχουν κάνει? ποτέ Αυτό κάποιος? ακριβώς που σου λέω. Φρατζόλα. Όχι φρατζόλα, και βγάζαμε στο εστιατόριο κάτι ψωμάκια τα οποία ήταν 6 μπουκίτσες στο άτομο. Ναι. Είχε γίνει ένα λάθος λοιπόν, το οποίο δεν έφταιγα εγώ, αλλά ήταν υπευθύνη δική μου αυτή η προετοιμασία. Τελικά δεν καταφέραμε να σερβίρουμε ψωμιά εκείνη την ημέρα και ο σεφ με έβγαλε μπροστά στους καλεσμένους και άρχισε να μου πετάει όλα τα ψωμάκια. 6 ψωμάκια επί 48 πέτυχε. καλεσμένους, κοντά στα 300 κάτι ψωμάκια. Με πετύχαναν όλα στο κεφάλι. Όλα. Ήταν Καημένε ό,τι μου. χειρότερο. Πω. Καλά, έχω φάει και τηγάνι, ας πούμε, στο πόδι, έχω φάει τέτοια πράγματα. Ο Χριστός και η Παναγία. Ναι. Αλλά εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Δηλαδή, θεωρώ ότι πρέπει να κάνεις τον άλλον να αγαπήσει το επάγγελμα παρά να το κάνεις να είναι αναγκαστικό το επάγγελμα. Είδες όμως οι ζαχαροπλάστες δεν κάνουν τέτοιες καφρίλες. Δεν κάνουν τέτοιες Να τα πούμε καφρίλες, αυτά. όχι. Τους αγαπάμε τους ζαχαροπλάστες. Είναι πιο γλυκά, παιδιά. Γι' αυτό η μισή πλευρά μου, που είμαι και ζαχαροπλάστης, η μισή πλευρά είμαι γλυκό παιδί. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω γι' αυτό. Τώρα δεν είχες ποτέ pastry chef, ας πούμε, να συνεργάζεσαι στις κουζίνες, γιατί τα κάνεις εσύ τα μενού, έτσι. Ναι. Pastry chef έχουμε, γιατί Ναι, θέλω εννοώ να το ότι, εξελίξω αυτό. εσύ χτίζεις το μενού. Αλλά οτιδήποτε, δηλαδή και τώρα, ας πούμε, στο project που θα κάνουμε στην Αράχοβα, πάμε ένα φίλο μου πολύ καλό pastry chef, τον Βασίλη τον Ακουρή, ο οποίος ήταν ο pastry chef που είχαμε στο Δέλτα, στο εστιατόριο Δέλτα, που ήμουν πριν. Και πάμε σαν team να το φτιάξουμε πάνω. Αλλά εκεί θα κάνουμε από σφολιάτες μέχρι οτιδήποτε θέλουμε. Τα πάντα όλα. Ποια είναι τα αγαπημένα σου γλυκά? Γαλακτομπούρεκο. Γυάλισε το μάτι του, δεν τον είδες. Γαλακτομπούρεκο. Γαλατόπιτα. Έχουμε ανεβάσει πολύ το γαλακτομπούρεκο τώρα τα τελευταία χρόνια, έτσι. Δηλαδή για να Καλά, φτιάξεις. εγώ είμαι classic. Έχω έναν τύπο ο οποίος φτιάχνει γαλακτομπούρεκο, το οποίο πηγαίνω εκεί μόνο και μόνο γι' αυτό. Ποιο είναι αυτό, πες το μας. Γιώργος Γαλιφιανάκης. Πού είναι? Είναι στο Πορτοράφτη και έχει. Ο Γαλιφιανάκης στο Πορτοράφτη, ο κλασικός. Ναι. Για μένα είναι ένα από τα πιο ωραία γαλακτομπούρεκα και θα κάνω μια παρατυπία γιατί μου αρέσει με το φύλλο κατά ύφη. Και εμένα, ρε, εσύ. Τρελαίνομαι. Όχι. Τρελαίνομαι. Ίσως άμα το φάω από το Γαλιφιανάκι, θα μας στείλει κανένα γαλακτομπούρεκο. Να δούμε λίγο πώς τι. Μπας και αλλάξουμε τη γνώμη. Είναι, Και giveaway από το Γαλιφιανάκι μπορώ να κάνω. ένα giveaway. Ναι. Στο επόμενο Ο podcast. πέμπτος καλεσμένος, γαλακτομπούρεκο. Οπότε τώρα με τα γλυκά πώς είσαι? Ενώ ότι αυτό είναι το αγαπημένο σου γλυκό. Εστιατορικό γλυκό αγαπημένο. Ένα που να σε αρέσει, ρε παιδί μου, αυτό στο μενού σου. Πάντα τα τελευταία χρόνια έχω πάντα γιαούρτι με μέλι σε διάφορες εκδοχές. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτός ο συνδυασμός. Τι γιαούρτι και τι μέλι. Γιαούρτι κατσικίσιο, κάνουμε μία μους, αρωματίζουμε το μέλι με οτιδήποτε θέλουμε. Η τελευταία version ήταν με χαμομήλι και λουίζα. Βρώσιμη γύρι
και καραμελωμένα καρύδια. Είναι το γιαούρτι με μέλι και καρύδια. Απλά προσπαθώ να το βγάζω σε διάφορες εκδοχές. Επιμένεις ελληνικά, λοιπόν. Μ' αρέσει. Θεωρώ ότι έχουμε μια μεσογειακά, θα έλεγα. Μεσογειακά. okay. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Θεωρώ ότι έχουμε το πιο ολοκληρωμένο φάσμα υλικών και συνταγών και γεύσεων και σε όλο τον κόσμο. Ψέματα δεν είναι. Πώς ακροβατεί όμως, ρε παιδί μου, εγώ σκέφτομαι το μυαλό σου, πώς ακροβατεί ανάμεσα στο fine dining και στον κιμά με τα μακαρόνια. Δηλαδή, πώς συναρμολογείς τη σκέψη σου για να μπορεί να έχει απάντηση για όλα αυτά. Προσαρμόζομαι γιατί θέλω να προσαρμόζομαι. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να το κάνουν αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν θέλουν να ρίξουν καν το εγώ τους για να κάνουν μακαρόνια με κιμά. Πώς περνάς με τόση ευκολία από το ένα στο άλλο, συνέχεια δηλαδή. Για παράδειγμα, το προηγούμενο Σαββατοκύριακο ήταν το πιο χαρακτηριστικό. Παρασκευή είχα τσιπουρομεζέδες σε ένα event. Σάββατο ένα event σε ένα fine dining μέρος, τέλος πάντων. Μετά κάναμε event στο burger και μετά στο αναψυκτήριο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θεωρώ ότι μ' αρέσει μαγειρική. Η μαγειρική έχει πάρα πολλά Έλα, φάσματα. σώπα, πέφτω από τα σύννεφα. Ναι, μ' αρέσει. Μωρέ, μήπως να το σκεφτείς να γίνεις μάγειρας. Λες. Θα δούμε μετά το στρατό, θα δούμε. Δεν το έχει το παιδί, όχι. Εγώ θέλω να ρωτήσω και πού τρως στην Αθήνα, για το κέφι σου, ρε παιδί μου. Ναι, Για πες. μ' αρέσει. Όλα, high, low, πες τα μας όλα. Ναι, high σίγουρα στο εστιατόριο που ήμουν πριν, εστιατόριο Delta, fine dining. Όπως επίσης μ' αρέσει και το Soil του Ντάσου του Μαντί, και το Hervé, και το Siege. Αυτά από fine dining. Γενικά στο level before fine dining, ένα στον κεραμικό σε Ιχέλες. Λατρεύω, μπορώ να πηγαίνω συνέχεια. Είναι και φίλοι μου τα παιδιά. Ένα ρακάδικο στην Καλιθέα, το οποίο λέγεται ο Μύτος. Α, ο Μύτος. Ναι, Εγώ δεν το ξέρω αυτό. Δεν έχει κριτική κουζίνα. Ναι, κριτική κουζίνα. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Και για μένα οι άνθρωποι εκεί πέρα κάνουν το hospitality. Ο ορισμός του hospitality είναι αυτό το μαγαζί. Πολύ σημαντικό αυτό. Μπαίνεις μέσα και νιώθεις, τι να σου πω, λες και στο σπίτι σου. Okay. Είναι απίστευτο. Αναψυκτήριο. Καλό είναι αυτό, είναι καλό. Καλούτσικο είναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ και σαν vibe μ' αρέσει πάρα πολύ. Έχουμε δημιουργήσει κάτι πάρα πολύ ωραίο εκεί. Από burger four hands, με κάτι πατάτες που μάλλον τις ξέρετε. Τι, δεν ξέρω εγώ τίποτα. Πρώτη φορά ακούω για αυτές τις πατάτες. Κάνουν κάτι περίεργες πατάτες εκεί πέρα. Τρώγονται. Τι? Τρώγονται. Ναι, εμένα μ' άρεσαν. Εσένα δεν ξέρω αν θα σε αρέσουν πολύ. Δεν είμαι της πατάτας, εγώ άλλος. Ναι, δεν το θέλω εγώ τον υδατάνθρακα και το ράμιλο. Αυτό. Και τώρα το κάναμε και upgrade αυτό το level. Βάλαμε μαγιονέζα με χαβιάρι τα Χριστούγεννα. Το είδαμε, αλλά δεν το φάγαμε. Ναι. Κατάλαβες τι εννοώ τώρα. Το έχω δει, το έχω μυρίσει, δεν το έχω φάει. Και λατρεύω και το σουβλάκι πάρα πολύ. Έχεις κανένα καλό σουβλάκι στην Αθήνα? Γιατί εγώ μόνο στη Βόρεια Ελλάδα τρώω, ας πούμε, ωραίο γύρο. Σιγά πια κι εσύ. Γύρω θεωρώ ότι υπάρχει ένας που μου αρέσει εμένα και είναι ο Αχιλλέας στον Νέο Κόσμο. Ο Αχιλλέας στον Νέο Κόσμο. Μαμά πια αυτός ο Αχιλλέας. Ναι, είναι τρομερό. Απλά είναι αυτό που λέω ότι εγώ δεν μπορώ να. Δηλαδή, άμα θέλω να φάω σουβλάκι, είναι fast food, θέλω να πάω, να φάω, να φύγω. Δεν μπορώ να πάω για να κλείσω, να έτσι, να αλλιώς, για να πάω να το πάρω ή να περιμένω μια μισή ώρα. Όχι. Δεν θα το κάνω ποτέ. Ναι, σε έχασε εκεί. Ναι, με έχασε τελείως. Όπως ο Λευτέρης ο Πολίτης, ας πούμε, στα το Βριάνδου στην Ομόνια, που είναι απίστευτο το μπιφτέκι που έχει. Απίστευτο. Όλο το κόνσεπτ του σουβλακίου, whatever. Αυτά. Και μετά ψαροταβέρνες στο Πορτοράφτη που τις λατρεύω και το φίκι, ας πούμε, που είναι στο Πορτοράφτη ή το γκαλογιαλό που είναι στο Πορτοράφτη. Τα λατρεύω αυτά. Μου αρέσει να τρώω δίπλα στη θάλασσα. Αλλά τώρα θα πάει στα βουνά. Άμα δεν είναι στα καλά του άνθρωπος. Θα γινόταν Και μάγειρας. μετά θα ξαναπάει στη θάλασσα. Άμα ήταν στα καλά του. Θα το κάνει τένις, ρε, βουνά θάλασσα. Από την Αράκοβα στην Ελούντα. Ναι, σωστό. Αυτή είναι η λογική. Ναι, θα πάρει και μια θάλασσα στην Ελούντα. Σωστό, ναι. Θα το μυρίσει το αρμυρίκι του. Έχει αρμυρίκες στην Ελούντα. Δεν θα έχει. Γιατί εμείς μόνο πέτρες βρήκαμε. Βρήθουν τα αρμυρίκια στην Ελούντα. Βρήθουν. Η φάση με τα αστέρια και τα λοιπά, πώς... Νόμιζα με τα φύκια. Και τις μεταξωτές κορδέλες. Ναι. Για πάμε. Πώς γράφουν μέσα σου? Δηλαδή φαντάζομαι ότι όταν έμαθες ότι έγινε αυτό, σίγουρα θα χάρηκες. Ήμουνα 2 μέρες μεθυσμένος. Ήταν η φορά που είχε γίνει και αυτό το βίντεο, είχε βγει προς τα έξω, που πήραμε φόρα και πέσαμε στην πισίνα του Σταύρος Νιάρχος μέσα.
Πέσαμε στο τέτοιο. Βουτήξαμε μέσα. Αφού δεν κάνετε συγχρονισμένη κολύμβηση. Ήρθαν οι securities μας, τι κάνετε, λέμε. Δεν Άστα, είστε. φίλε, τώρα ναι, εντάξει. Δηλαδή, ήμασταν απίστευτα χαρούμενοι. Ήταν στους 11 μήνες. Αυτό ήταν ανήκει στο 0,9% του κόσμου. Δηλαδή, ήταν απίστευτο. Καλά, και η ομάδα που είχαμε στήσει εκεί ήταν και είναι ακόμα τα παιδιά. Απλά εγώ έχω φύγει. Είναι, θεωρώ, μία από τις top 5 ομάδες στον κόσμο. Okay. Στον κόσμο. Μετά αυτό σε βάζει σε μια διαδικασία να σκέφτεσαι ότι πρέπει να το ξανακρατήσω, πρέπει να ξαναπάρω για άλλο μαγαζί. Μόνο σε αυτή τη διαδικασία. Το θέμα είναι ότι και αυτό που υπάρχει ήδη πρέπει να ξέρεις ότι είναι επιτυχία ήδη. Κάθε χρονιά, άμα το κρατάς, είναι επιτυχία. Ναι, βέβαια. Και αυτή είναι η λογική που σε βάζει εκεί. Δηλαδή, στο τρυπάκι του πάμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε παραπάνω. Μπας και πάρουμε και το τρίτο, το δεύτερο, το πράσινο, το έτσι, την Δεν σε αναγνώριση. στρεσάρει αυτό, παιδί μου. Μα γι' αυτό οι περισσότεροι παθαίνουν λαλά, γιατί είναι super stress. Εγώ τώρα, Τι κάνεις τελικά και μένεις στο Ζεν, εκτός από ψυχοθεραπεία? εκτός από ψυχοθεραπεία, κάνω και πολύ γυμναστική. Μάλιστα. Τι γυμναστική, εκτός από το snowboard? Κάνω spinning, indoors ποδήλατο. Έχω το ποδήλατό μου, το λατρεύω, πηγαίνουμε σε μακρινές αποστάσεις με μια ομάδα ανθρώπων και ετοιμάζομαι να κάνω και άλλα πραγματάκια. Θέλω να τρέξω απλά μόνο για μένα. Θέλω να πάω στο τριαθλό από την άποψη του μεγάλου τριαθλού. Αυτό που λέμε Ironman. Okay. Και μου το έβαλε το μικρόβιο ένας φίλος μου, βασικά δύο φίλοι μου, ένας που το έχει κάνει, ο προπονητής μας, και ένας φίλος μου, ο οποίος προπονείται αυτό για φέτος το καλοκαίρι. Κατάλαβες, Λευτέρη, εμείς το μόνο τρίαθλο που θα κάνουμε, είπαμε, είναι το brunch. Πρωινό, brunch, βραδινό, στο ξενοδοχείο στην... Και μετά στην πισίνα την εσωτερική στο σαλέ. Ναι. Αυτά τώρα δεν τα ξέρετε. Θα τα δείτε, giveaway έρχονται. για τα επόμενα giveaway. Και αν μείνετε και στο τέλος του βίντεο, ο Θάνος θα βγάλει και την μπλούζα του. Έτσι όπως πάμε σιγά σιγά να δούμε τελικά αν είναι καλό στο τρίαθλο. Πρέπει να πουλήσουμε κι εμείς λίγο, Θάνο. Αν μπορείς, δηλαδή, κάνε κάτι και για τους φίλους σου. Ρε, θα κρυώσει, θα πάθει καμιά πνευμονία ο Χριστιανός. Μέσα είμαστε ζεστά, δεν του είπαμε να βγει έξω. Θα ξεπαγιάσει. Άμα τον πεθάνουμε πριν την ώρα του. Πριν το τέλος του βίντεο που είπαμε ότι. Αυτό. Πώς θα γίνει. Δεν γίνεται να πεθάνεις με πνευμονία, κρίμα είναι. Με τι θα ήθελες να πεθάνεις, Θάνο, τώρα, μιας και τα λέμε αυτά? Γιατί έτσι κι Με αλλιώς τα εμείς... sneakers μου. Οπότε είναι τέλειο. Είναι Πώς τη όπως φαντάζεσαι? οι καουμπόιδες, ρε, που πεθαίνουν με τις μπότες. Αυτό. Πώς τη φαντάζεσαι την τελευταία σου μέρα σε αυτόν τον κόσμο? Ωραίο. Δεν ξέρω, δεν το έχω κάνει ποτέ εικόνα. Πρέπει να το κάνεις, γιατί το podcast είναι το τελευταίο γεύμα, οπότε ξεκίνα, κάντο εικόνα. Κάντο λίγο τώρα, σε Να παρακαλώ. το κάνω εικόνα. Θα ήθελα πάρα πολύ να κάνω το αγαπημένο μου άθλημα που είναι το snowboard. Ναι. Θα πεθάνεις πάνω στο snowboard. Όχι, να τελειώσω. Να έχω φάει τα παϊδάκια μου μετά. Ωραίο. Έτσι. Να πάω στο σπίτι και δίπλα στο τζάκι, εκεί που θα τρώω λίγο καλακτομπούρεκο. Όλα θα είναι γύρω από το φαγητό και γύρω από αυτό Θα που αγαπώ. σκάσεις από το φαΐ, δηλαδή. Θα σκάσω από το φαγητό. Ή απλά θα έχεις κουραστεί πολύ από το snowboard. Μάλλον, δεν ξέρω τι. Ένα συνδυασμό. Θα είσαι μόνος σου. Θα είσαι μόνος σου. Με το σκύλο μου. Α. Με το σκύλο μου. Ο σκύλος τι θα φάει? Το Θάνο που μάλλον θα έχει πεθάνει. Αυτό ακριβώς. I'm gonna be his Το friend. γαλακτομπούρεκο. Ναι. Αυτό θα ήταν, νομίζω. Στο σαλέ δίπλα εκεί, ξέρεις, Ναι. στο πισινό, το εσωτερικό, όχι το εξωτερικό. Δεν θα κάνεις και μια βουτιά πριν. Όχι, γιατί εντάξει, εντάξει. δεν ξέρω, μπορεί να. Δεν ξέρω. Μπορεί να μην έχει ζεσταθεί καλά η πισίνα. Αυτό. Και άμα δεν έχει ζεσταθεί, εγώ τι θα κάνω. Μήπως Όχι, θα- στη σάουνα μέσα να βράσω, φαντάζομαι. Ρε, μήπως όμως να φάει τα παιδάκια, να περιμένει ένα τρίωρο για να κολυμπήσει και μετά να γυρίσει για το γαλακτομπούρικο και μετά. Τώρα εσύ θα του πει πώς θα πεθάνει το Δεν πάει για άνθρωπο. τρίαθλο, δεν πρέπει Δηλαδή με να. στρατηγική θα πεθάνω εσύ καλλιό. Δηλαδή, όπως θέλει θα πεθάνει ο άνθρωπος. Όπως θέλουμε εμείς θα πεθάνεις. Θα κάνουμε giveaway. Το θέλουμε να μας θάνατο. κάλεσες. Το θάνατο. Θα το δείτε πρώτοι σε βίντεο από αυτό εδώ πέρα το show. Θα δείτε το Θάνο Φέσκο να πεθαίνει για τα παιδάκια. Τα παιδάκια θα είναι σκέτα. Σκέτα. Ούτε πατάτες. Ούτε χόρτα, τίποτα. Τίποτα. Παϊδάκι. Κανίβαλος. Ναι, κανίβαλος. Κανίβαλος. Όταν πάω Εσύ για θα τα παϊδάκι. φτιάξεις. Όχι. Όχι. Σημαντική ερώτηση. Όχι. Πού θα τα φας? Πού έχει το πιο... Σε ταβέρνα στην ταβέρνα του Μπάμπη. Στο Λιβάδι, στον Παρνασσό. Γράψτε την τεβέρα του Μπάβερ. Κάτσε, τη γράφω, αλλά περίμενε, έχω μπερδευτεί λίγο. Θα πας, θα φας τα παϊδάκια, θα γυρίσεις. Θα γυρίσω Το στο γαλακτομπούρεκο από πού θα έρθει? Το γαλακτομπρό θα το έχω φέρει εγώ μαζί μου από το Πορτοράφτο του Γαλιχιανάκη. Α, από το Γαλιχιανάκη. Καταλαβαίνεις, γιατί όταν ανεβαίνω πάνω, τα παίρνω τα Αν πράγματα. μετά από αυτό δεν μας στείλει γαλακτομπούρεκο ο Γαλιχιανάκης. Ναι, ρε Γαλιχιανάκη, έχουμε πει 30 στο βίντεο, ας πούμε.
Δηλαδή Εντάξει, κάπου τώρα όπα. είσαι και εσύ λίγο να στείλει και 2 τα ψάκια. Τα μικρά. Γιατί μετά σε 2 τα και 2. Για τον παραγωγό μας τίποτα. 3. 3. Ναι, στείλε 3. Και ένα για το giveaway 4. Και ένα για το Θάνο να πεθάνει με την ησυχία. Μπράβο, 5 να το. 5 τι είναι. Στείλε 5 για να μην τώρα. Θα στείλει τον courier, μην πηγαίνει τώρα με ένα να πηγαίνει έρχεται ο άνθρωπο. Μοιραζόμαστε τώρα ένα κομμάτι να φαγωθούμε εδώ. Όχι. Ωραία, άρα θα πάρεις το γαλακτομπούρεκο μαζί σου από την Αθήνα. Φρέσκο όμως να είναι, έτσι. Φρέσκο για το φέσκο. Περίμενε. Καλό. Πόσο συχνά στο λένε αυτό? Εγώ το λέω πλέον. Δηλαδή, το για να τους προλάβεις. λέω. Ναι, γιατί λες. Ειδικά στο τηλέφωνο. Λέω φρέσκο χωρίς το ρο. Και έτσι το καταλαβαίνουν όλοι. Ο κύριος Φρέσκος τύπου στο τηλέφωνο. Ναι. Δεν θα ήταν Μου λένε πώς, λέω φρέσκος χωρίς το ρο. Καλά, υπάρχουν και πάρα πολλοί μέχρι και σε συνεντεύξεις μου έχουν πει φρέσκο και λέω εντάξει, μέχρι τώρα έχω γίνει μπαγιάτικος, ας πούμε. Ήμουν έτοιμη να το πω γιατί. Γιατί έχεις αυτό το χιούμορ. Μιλάγαμε με τον Πουλερέ τις προάλλες για τον Θάνο. Και. Κλασικός Πουλερές τώρα, λίγο παίρνει έτσι. Εντάξει, μπορεί να το κόψουμε κιόλας αυτό, δεν είμαι σίγουρη αν θέλουμε να το πούμε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, μου λέει θέλω το τηλέφωνο του Θάνου του Φέσκου. Του Φέσκου, όχι του Παγιάτικου. Ρε, μην το κόψεις, είναι ωραίο αυτό. Το είπε, κυρίες και κύριοι. Τον ξεμπρόστιασα. Ας κάνουμε αρέσει. τίποτα, ναι. Λοιπόν, άρα, έχεις πάρει το γαλακτομπούρεκο. Έχεις πάει πορτοράφτη. Οδηγώντας μόνος σου. Με το σκύλο σου. Ναι. Okay. Έχεις πάει πορτοράφτη, έχεις φτάσει στον Πανασό, έχεις κάνει snowboard. Τα λέω καλά. Ναι. Έχει πάει στον Μπάμπι, έχει φάει τα παϊδάκια. Αχα. Ναι. Μετά το snowboard δεν φάει τα παϊδάκια άνθρωπος. Ναι. Ναι. Και μετά πάει σπίτι του. Γυρίζει σπίτι του, αλλάζει, φοράει τα sneakers. Μπράβο. Ναι, ποια sneakers? Ποια sneakers. Ωραία ερώτηση αυτή. Ωραία ερώτηση αυτή. Τώρα εγώ έχω. Για να την κληρώσουμε το Να λέω. κάτσω να ανατρέξω, Παναγία μου. Πώς είναι. Δεν ξέρω. Μάλλον κάποια κίτρινα που έχω. Τα οποία Α, είναι αυτά που μου αρέσουν. Ναι, αυτά εκεί τα ωραία. Εντάξει, το ακούω. Ναι. Φοράς τα sneakers, κάθεσαι, ανάβεις φωτίτσα. Ναι. Κανονικά Αράζεις φοράς εκεί. κάτι ή είσαι Δοκιμάζω το νερό στην εσωτερική πισίνα να δω αν είναι έτσι όπως πρέπει να είναι. Βουτάς λίγο. Δεν θα βουτήξω όμως. Κάθομαι δίπλα και εκεί που είμαι έτοιμος να μπαμπλα φυλάκια. Ναι, αλλά θα το τελειώσει το γαλακτομπούρεκο. Το γαλακτομπούρεκο θα έχω φάει όσο μπορώ μέχρι να σκάσω. Το λατρεύω. Βγαίνει σε τι τα ψάκι. Βγαίνει σε 18 και 24. Α, Εγώ 24. Πάντα. 24. πάντα 24. Γι' αυτό πάντα. Μεγάλο είναι. Τι να κάνεις. Γιατί και το 18 καμιά φορά έχω ακούσει. Είναι σαν air condition γι' αυτό. Όχι, καλιά πει, δεν λέμε air condition. Καθόλου. Προσπάθησα λίγο να το συμμαζέψω. Ναι, αλλά δεν είναι- είστε εσείς για Δεν παιδιά. συμμαζεύεται. Αγάπη τώρα έγινε. Πόσο χρονών θα είσαι? Θα φτάσει στα βαθιά γεράματα? Δεν ξέρω. Ή θα σε πεθάνουν οι κουζίνες πριν την ώρα σου? Δεν ξέρω. Έχω πει πιο παλιά ότι άμα ξεπεράσω τα 65 με 70 χρόνια θα είμαι super happy. Θα Super είσαι happy. ακόμα μέχρι τότε στις κουζίνες? Έχω βάλει ένα προσωπικό στόχο στη ζωή μου. Μεταξύ 45 και 50 δεν θέλω να ξαναμπω ενεργά σε κουζίνα ποτέ. Και μετά τα 50 τι θα... Μετά τα 50 θα κάνω το σχέδιο, να οργανώσω έτσι το σχέδιο, ώστε να γίνει το τελευταίο μου γεύμα έτσι όπως το είπαμε πριν. Κάτσε ρε Θάνο, δεν βγαίνουν τα μαθηματικά αφού είσαι 60 τώρα. Ναι, θέλει οργάνο. Τι είμαι. Μαγκώσα τώρα κι εγώ. Στου 60 τώρα. Κάτσε και ακούς τώρα την τρελή. Ποιος είναι. Να σε ρωτήσω, αν δεν ήσουν σεφ, υπάρχει κάποιο άλλο επάγγελμα που θα μπορούσε να το κάνεις εύκολα? Χρηματοοικονομικά. Δεν είμαι άνθρωπος που θα μπορούσε να κάτσω σε ένα γραφείο. Θεωρώ ότι με τον αθλητισμό θα ασχολούμουν. Snowboard. Ίσως. Αλλά Τρίαθλο. ναι, δεν ξέρω. Μάλλον με το αγαπημένο μου το άθλημα, το οποίο είναι το τένις. Θα ήθελα να ασχοληθώ, ναι. Έπαιζα μέχρι τα 16 μου χρόνια πάρα πολύ. Μετά στη ζωή μου μπήκε το clubbing, οπότε τα παράτησα. Τένις και κλάμπινγκ μαζί όλοι. Δεν γινόταν, Δεν ξέρει ναι. το τσιπάς. Μετά έπαιζε μπαλίτσα στα κλαμπς. Έπαιζα, ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, αλλά σου άρεσε, το ήξερα ότι σας αρέσει. Μου άρεσε, πάντα μου αρέσουν. Ταξιδεύω για το clubbing. Ταξιδεύει για το κλαμπ. Σου αρέσει τόσο πολύ, παιδί Πάρα μου? πολύ. Τι μουσική ακούς? Ακούω καταρχάς hip hop, γιατί αυτό είναι τα ακούσματά μου. Αλλά όταν είμαι μόνος μου και γουστάρω και house, techno, γενικά ηλεκτρονική μουσική. Αυτό θα παίζει όταν θα τρως το Ναι, γαλακτομπούρεκο. ναι. Άρα ποιο τραγούδι θα είναι?
Ένα τραγούδι που μου αρέσει, μου φτιάνει πάντα τη διάθεση, το οποίο το έχει κάνει παραγωγή ένας φίλος μου, το οποίο άμα θέλετε θα σας το βάλω μετά. Ωραία, πες το μας λίγο. Γιατί δεν μπορώ να πω. Γιατί? Γιατί δεν θυμάμαι ακριβώς τον τίτλο. Το ήξερα τη Άμα στιγμή. σου λέω Είμαι ότι ειλικρινής γέρασες- όμως. Τη στιγμή που το έλεγα, εκείνη τη στιγμή ήμουν στην φάση. Αμέσως τον ξεμπροστιάσεις εσύ όμως. Δεν το Γιατί και εγώ καταλαβαίνεις. είμαι ακριβώς ο ίδιος άνθρωπος που δεν θυμάται Δεν τίποτα καταλαβαίνεις. ποτέ. Και λέω, τι ρωτάς τώρα το συνάδελφο υδροχό. Δεν γίνεται. Μάλιστα, για να συνοψίσουμε. Εκτέθηκα όμως. Snowboard, παϊδάκι και γαλακτομπούρεκο. Και house. Και house. Ναι, snowboard, παϊδάκι, γαλακτομπούρικο και house. Και σκύλος. Και σκύλος. αθλητικά παπούτσια. Ναι. Εμένα μου ακούγεται τέλειο αυτό πάντως. Και εμένα. Μακάρι να. Τι να πω, μακάρι να πεθάνουμε μαζί του. Δεν σου το εύχομαι. Στην πισίνα εκεί στην Αρκούδα, θα έχει ρηχμένη δίπλα. Θα είμαστε κάτι είμαστε Στην θάρρος. προβιά. Θεοί. Λοιπόν, Εγώ θα μπορούσα να το κάνω αυτό, αλλά χωρίς το snowboard. Γιατί θα πεθάνω στο snowboard. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή, Υπάρχει και ζεστή σοκολάτα στο σαλέ πάνω στο τέτοιο. για εκεί είμαι. Τέλειο. Γιατί για να ζήσω εγώ το παϊδάκι γαλακτομπούρικο τέκνο, πρέπει να μην έχει snowboard. Γιατί αλλιώς στη σανίδα. Τέλος. εσύ θα πεθάνεις στο snowboard. Δεν θα προλάβεις να φας. με το που θα ανεβώ, πιστεύω θα πάθω ένα. Θα μου πούνε, έλα, τώρα φεύγεις. Τακ. Εγώ απλά θα εξτοναθώ, ξέρεις. Εσύ δεν θα έρθεις καν. Με το που θα μου το κουμπώσω. Ναι, θα πεις, παιδιά, παιδιά, κουράστηκα. Γύρω στο θανάτου. Νταντάν. Κάνε και συνεχητικό. Τα-τα-τα-τα. Έλα, θα σου πω. Γύρω στα θανάτου. Το κρατάμε. Είσαι έτοιμος. Όταν δεν δουλεύεις, μαγειρεύεις ή δεν πλησιάζεις κουζίνα. Μαγειρεύω. Το πιο απλό πράγμα που λατρεύεις να τρως στο σπίτι. Γιαούρτι με μέλι. Νόμιζα ότι θα πεις πατημένο κρουαζάν. Έχεις παραγγείλει ποτέ delivery και το μετάνιωσες αμέσως. Ναι, γιατί είμαι ένας από τους πολύ καλούς πελάτες σε όλες τις πλατφόρμες. Μαγειρεύω, αλλά παίρνω και Πες μου delivery. ένα ωραίο delivery που σου αρέσει να παίρνεις. Εδώ στην περιοχή, Να. το Montague μου αρέσει πολύ. Τρως για απόλαυση ή για να σβήσεις την πείνα. Για απόλαυση πάντα. Ποιο φαγητό δεν θα έβαζες ποτέ σε tasting menu, αλλά το αγαπάς. Μακαρόνια μαγιμά. Τι σε στρεσάρει περισσότερο, άδειο ψυγείο ή γεμάτο σερβίς. Άδειο ψυγείο. Ποιο λάθος σε κουζίνα σε στοιχιώνει ακόμα. Εντάξει, μας το είπες ήδη βέβαια αυτό. Τα ψωμιά που φάγες στο κεφάλι. Θα πει το ψωμί ψωμάκι. Ανατρίχιασα. Έχει σκεφτεί δεν αντέχω άλλο μέσα σε σερβίς. Ναι, το έχω σκεφτεί. Άντε να τελειώσει, να σηκωθώ να φύγω. Αλλά μετά την επόμενη μέρα. Μετά την επόμενη μέρα με χαμόγελο πάλι ξανά. Προς τη δόξα τραβά. Βράχος. Τι είναι πιο δύσκολο, να πάρεις αστέρι ή να το κρατήσεις. Και τα δύο έχουν την ίδια δυσκολία. Ποια λέξη ακούς πιο συχνά στην κουζίνα σου. Πίσω. Μπαξ. Μπαξ. Ναι. Και το λέω κιόλας. Τι σημαίνει αυτό, εγώ δεν κατάλαβα. Όταν είσαι πίσω από κάποιον, λες είμαι πίσω για να ξέρει, για Α, να μην για να ξέρεις, γυρίσει για να άμα μην γυρίσει έχει και κάτι φύγει. καυτό, Πας κάτι στα μαχαίρι, μούτρα, κάτι τέτοιο. ναι. Ναι. Ποια απόφαση στην καριέρα σου σε πόνεσε περισσότερο, τα ψωμιά. Όχι. Όχι. Με πόνεσε περισσότερο η παρέτηση που έκανα από το εστιατόριο που έμεινα. Που ήμουνα πρόσφατα. Το Δέλτα. Ναι. Γιατί. Γιατί ήταν mixed feeling όλο αυτό. Με την ομάδα θεωρώ ότι είμαστε και ακόμα πολύ καλοί φίλοι, γουστάρουμε να δουλεύουμε και τα σχετικά. Αλλά δυστυχώς ή ευτυχώς συγκυριακά δεν μπορούσα να μείνω εκεί πέρα. Για δικούς μου προσωπικούς λόγους. Okay. Οπότε με πόνο πήρα αυτή την απόφαση. Γιατί το σκεφτόμουν κοντά στους 4,5-5 μήνες. Κοίτα πόσο χαρούμενος είσαι τώρα. Και όμως. τώρα είμαι χαρούμενος όμως. Happy. Ποιο λάθος δεν θα συγχωρήσεις ποτέ εύκολα στον εαυτό σου. Το να μην σέβομαι τον εαυτό μου. Έχεις αισθανθεί ποτέ ότι είχες κάνει. Ναι. Εκτός. Ότι πήγα να χάσω τον εαυτό μου. Και ήταν και ο λόγος που με όθησε στην απόφαση που λέγαμε πριν. Κατάλαβα. Λοιπόν, τώρα θέλω να μας απαντήσεις πολύ γρήγορα με ναι ή όχι. Yes. Το fine dining είναι μόνο για λίγους. Ναι. Τα πιο απλά πιάτα είναι τα πιο επικίνδυνα. Ναι. Ο σεφ πρέπει να είναι αυστηρός για να πετύχει. Όχι απόλυτα. Η ελληνική κουζίνα είναι η καλύτερη. Ναι ή όχι. Ναι. Η τελειότητα κουράζει. Όχι. Ωραία. Και τώρα μιλώντας για το τελευταίο σου γεύμα, ένα πιάτο που θα ήθελες να φας χωρίς να το έχεις μαγειρέψει εσύ. Το γαλακτό Σαν μπούρεκο. τελευταίο γεύμα. Μα. Το γαλακτό μπούρεκο. Αλλά με twist.
Δηλαδή δεν το έχω κάνει ακόμα και θέλω να το δοκιμάσω αυτή τη στιγμή γιατί είμαι λάτρης στο χαβιάρι. Μ' αρέσει πάρα πολύ το χαβιάρι. Γαλακτομπούρεκο με χαβιάρι. Ναι. Εξήγησέ το μας λίγο αυτό. Ποια μέρα θα το κάνετε αυτό? Και σήμερα το απόγευμα μπορώ. Το απόγευμα εγώ είμαι ελεύθερος. Χαβιάρι πάντα έχει στο ψυγείο του. Θεωρώ ότι το γάλα και γενικά οι κρέμες πάνε πάρα πολύ με το χαβιάρι. Και με τη ζάχαρη γιατί αυτό πώς αυτό με τη ζάχαρη δεν ξέρω πώς. Γι' αυτό λέω δεν το έχω κάνει ποτέ. Θέλω να το κάνω. Βέβαια, έχω κάνει γλυκά που έχω κάνει top-up χαβιάρι. Παγωτό, ας πούμε, με χαβιάρι. Ναι, Οπότε το γνωστό πιάτο του The Bear. δεν το έχω δει. Το The Bear, όχι. Δεν έχεις δει το The Bear. Όχι. Θα μου πεις είναι η ζωή σου όλη. Τι να πάω να δεις. Όχι. Μια ταινία που με εκφράζει απόλυτα είναι το Burnt με τον Bradley Cooper. Αλήθεια. Απόλυτα. Okay. Δεν το βρίσκεις λίγο inaccurate στο πώς παρουσίαζε τη φάση? Ήταν λίγο πιο extreme όλο. Εντάξει. Ναι. Αλλά έχω περάσει από όλες τις φάσεις αυτές. Οκ, το ακούω. Έχει βρεθεί σε τέτοια ταινία. Με ποιον θα ήθελες να καθίσεις στο ίδιο τραπέζι? Που θα πεθάνει. Να, στο τελευταίο σου γεύμα. Το σκύλο του. Αλήθεια. Να. Εκτός από το σκύλο μου που θα είναι δίπλα μου, θα ήθελα να κάτσω με έναν άνθρωπο που δεν είναι στη ζωή αυτή τη στιγμή. Και είναι για μένα ο αγαπημένος μου τραγουδιστής. Και λέγεται Tupac Shakur. Tupac. Okay. Θα ήθελα πάρα πολύ με αυτόν τον άνθρωπο να κάνω μια κουβέντα. Τι θα Και να ήθελες είναι να τον τελευταία ρωτήσεις, αν μπορούσες να του κάνεις μια ερώτηση? Δεν το έχω σκεφτεί. Ποιος τον σκότωσε? Ποιος τον σκότωσε κατά κύριο λόγο? Γαλακτομπούρεκο θα φάτε μαζί? Μα δεν πρέπει. Πιστεύεις ότι θα άρεσε στο Πιστεύω το ναι. Πιστεύεις ότι θα έγραφε τραγούδι για το γαλακτομπούρεκο? Ενδεχομένως. Σιωπή ή κουβέντα, σκάσε Καλλιόπη. Κουβέντα. Μ' αρέσει. Κρασί ή μόνο φαγητό? Και τα δύο. Και τα δύο. Συνδυαστικά. Το τελευταίο σου γεύμα είχε τίτλο, ποιος θα ήταν? Αυτό το αφήνω σε εσάς, δεν είμαι εγώ. Εγώ μαγειρική. Ντομάτες και κρεμμύδια ο κακομοίρης τώρα με τίτλους και τέτοια δεν ξέρω. Έλα, ρε, Δεν παιδί ξέρω. μου. Snowboard και γαλακτομπούρεκο. Ναι. Έχεις σκεφτεί παραδείγματος Δεν ξέρω. χάρη αν έγραφες ένα βιβλίο για τη ζωή σου, πώς θα θέλεις να λέγεται Όχι. ο τίτλος? Όχι. Δεν θα το έκανα ποτέ νομίζω. Γιατί? Δεν είμαι άνθρωπος που. Μ' αρέσει να μιλάω για τη ζωή μου, αλλά δεν είμαι άνθρωπος που θέλει να το έχει. Να την ξέρεις. υπερεκθέσει. Ναι. Και αν κάποιος άλλος θέλει να το γράψει για σένα? Τότε θα σκεφτεί όλα αυτός ο άλλος και να πω εγώ ναι ή όχι. Δεν είμαι, δεν ξέρω, δεν είμαι. Μου το έχουν προτείνει κιόλας και μαγειρικό βιβλίο να κάνω. Και δεν το Είμαι σίγουρη, ναι. Γιατί? Όπως και εκπομπή στη τηλεόραση μου έχουν προτείνει και δεν την έχω κάνει. Δεν είμαι της υπερέκθεσης. Okay. Ενώ podcast ήρθε να κάνει μαζί μας, να το πούμε αυτό. Αγαπάμε Καλλιόπη, να το πούμε και αυτό. Και λεφτά. Κλέφτε. Αν αγαπάς τη φίλη μου, μ' αγαπάς και εμένα. Έχουμε κάνει κι άλλο βίντεο με την Καλλιόπη γι' αυτό. Πότε θα προλάβουμε να κάνουμε κανένα βίντεο ακόμα πριν φύγει την αράχο? Βεβαίως. Τι θα κάνετε? Θα δείξει. Χαβιάρι γαλακτομπούρεκο. Πουμ. Αλήθεια. Έκλεισε. Έγινε. Θα ήθελα Θα πολύ. τρελάνουμε κόσμο. Αυτό, παιδιά, δοκιμάσεις. θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Αλήθεια θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Ήδη θα ήθελα ενδιαφέρον πολύ να να το φάμε δω. κλωτσιές. Και δεν μπορεί και να κλέψει κανείς την ιδέα, γιατί έχουν όλα καταγραφεί εδώ. Παραγωγή, ακούς? Έλα, κανονίστε το να το κάνετε. Σας παρακαλώ, θέλω πολύ να το δω τώρα. Θες να έρθεις να φάσεις? Όχι, θέλω να το δω. Πραγματικά θέλω να το δω. Πιστεύω ότι θα έχει πολύ μεγάλο Θα ενδιαφέρον. το κάνουμε. Ωραία. Μπράβο. Έγινε. Θα σε ευχαριστούμε που ήρθες και Εγώ έφερες σας μαζί μας. ευχαριστώ. Να είστε καλά. Μου φτιάξατε τη μέρα. Και εσύ μας έφτιαξες τη μέρα, μωρέ. Τόσα δώρα μας έδωσε. Ναι. We love you. Thank you so much. Me too. Τι ωραία που τα είπαμε, ρε εσύ Καλλιόπη. Εμείς. Ο Θάνος τα είπε ωραία. Είναι και αθλητικός τύπος. Ο Θάνος πάντα τα λέει ωραία. Ναι, αλλά και εσύ τα λες ωραία. Όχι, εσύ τα λες πιο ωραία. Σήμερα ήσουν καλύτερη από μένα. Όχι, εσύ ήσουν καλύτερη από μένα. Ήσουν λιγουλάκι. Ήσουν καλύτερη. Ξέρεις τι σου φταίει? Τι? Σου φταίει η γραβάτα. Ευχαριστώ. Πείτε της ότι είναι πάρα πολύ ωραία να την κρατήσουμε. Για την ωραία γραβάτα που μου πήρες δώρο. Πείτε της ότι είναι ωραία να κρατήσουμε να φοράμε γραβάτες. Φτιάξτε τη στη διάθεση. Μήπως να φοράμε γραβάτες και στους καλεσμένους μας? Φαντάζεσαι το φέσκο με γραβάτα, δεν μπορώ με τίποτα. Με τίποτα. Όχι, μωρέ, εντάξει, ας τους αφήσουμε αυτούς. Εμείς Αγραβάτη. τι κάνουμε? Εμείς γραβάτα. Ναι. Εσείς τι κάνετε? Πείτε μας τα νέα σας. Πείτε μας ποιον θέλετε να φέρουμε επόμενο Πείτε καλεσμένο. μας καμιά ιδέα. Πείτε τι δεν σας αρέσει πάνω στην Καλλιόπη. Τι λατρεύετε επάνω μου. Για τα καινούργια μου μαλλιά. Για εμένα γενικά σαν παρουσία.
Περιμένουμε τα καλά σας σχόλια εγώ και τα αρνητικά σας σχόλια η Καλλιόπη. Φιλακά. Φιλάκια! Τσουλαλού!